Αυτά λοιπόν. Πάμε και στον κύριο Σταύρο Γατή. Δεν έχουμε πολύ χρόνο να πει και αυτός δυο σκέψεις. Κύριε Γατή, ο λόγος σε εσάς. Ναι, σας ακούμε. Απόψε, κύριε Κολάτο, θέλω να σε χαρώ και εγώ τους Έλληνες πολίτες οι οποίοι δεν υπέκυψαν στα διλήμματα του χθες, ψήφισαν όχι. Θα είμαι ενωτικός. Το όχι ανήκει σε όλους τους Έλληνες, ανήκει και σε αυτούς που ψήφισαν ναι και σε αυτούς που ψήφισαν όχι. Για τη δική σας εκπομπή είχα πει ότι αν αφήσουν την κυβέρνηση αυτή να κατεβεί σε δημοψήφισμα θα πάρει 70%, το θυμάστε. Το δίλημμα δεν ήταν εάν θα βγούμε από την Ευρώπη ή αν θα βγούμε από το ευρώ. Το δίλημμα ήταν αν εξισοδοτείται αυτή η κυβέρνηση να ψηφίσει αυτά τα μέτρα τα οποία είναι πονίδιστα για τον κόσμο. Υπήρξε μια μεγάλη προσπάθεια τρομολαγνίας και τρομοκρατίας στον ελληνικό πληθυσμό. Εγώ, αν ήμουν εισαγγελέας οικονομικού εγκλήματος της πατρίδος, θα έπρεπε αύριο το πρωί να έχω πολλή δουλειά για να δω πώς είναι δυνατόν τα τηλεοπτικά κανάλια της πανελλαδικής εμβέλειας να είναι όλα σύσσωμα, όλα υπέρ του ναι, όλα υπέρ της προπαγάνδας, αυτής της μεγάλης προπαγάνδας, όταν αυτά τα κόμματα, ας πούμε, την κακή την κουβέντα να την πω, αλλά δεν την πιστεύω, την εσωτερική τρόικα, δεν θέλω να πιστεύω την εσωτερική τρόικα, όλα αυτά τα κανάλια τα οποία δεν έχουν να πληρώσουν, μάλλον τα κανάλια και οι πολιτικές δυνάμεις δεν έχουν να πληρώσουν ούτε οι υπαλλήλους τους στα πολιτικά τους γραφεία, δεν έχουν να πληρώσουν τα ενίκια τους, τους βγάζουν από τα πολιτικά τους γραφεία. Έχουν πάρει μεγάλα δάνεια, τεράστια δάνεια από την Ελλάδα, τα οποία δεν έχουν αυξήσει ποτέ και έχουν τη δυνατότητα να κάνουν τέτοιου καμπάνια υπέρ του ναι. Ας το ξεπεράσω αυτό, είναι δουλειά άλλων και δεν θα σταθώ εκεί πέρα. Απόψε ο Πρωθυπουργός πήρε ένα ισχυρό όχι. Πήρε ένα ισχυρό μήνυμα, αυτό αποτελεί διαπραγματευτικό χαρτί στα χέρια του. Εγώ, ως εκπρόσωπος των ανεξαρτήτων Ελλήνων, του λέω ότι με έχει εμένα και τον κόσμο και όλη την Ελλάδα πιστεύω δίπλα του. Όλοι είμαστε Έλληνες. Όλοι πιστεύουμε στον Πρωθυπουργό μας και όχι στον Αλέξη. Δεν πάει να λέγεται όπως θέλει, στον Έλληνα Πρωθυπουργό πιστεύουμε όλοι και θέλουμε να διαχειριστεί τις τύχες της πατρίδος. Θέλουμε να διαχειριστεί αυτό που λέγεται επονίδιστο και μη εξυπηρετήσιμο ελληνικό χρέος, χωρίς το χρέος να μην προβεί σε καμία συμφωνία μαζί από τους δανειστές εταίρους. Άρα θέλετε γραπτές εγγυήσεις, αποτελεί κόκκινη γραμμή αδιαπραγμάτευση για τους ανεξάρτητους Έλληνες. Το χρέος πρέπει να περιέχεται μέσα σε οποιαδήποτε συμφωνία, διότι, όπως σας είπα πριν λίγο, ο κόσμος ο ελληνικός υποφέρει. Υποφέρουν οι γέροι, να τους έβλεπε σήμερα, ήμουν όλη την ημέρα σήμερα στο 15ο Δημοτικό Σχολείο και μάλιστα συμμετείχα και σε μια επιτροπή καταμέτρησης των ψήφων, των ψηφοδελτίων. Λοιπόν, σας λέω λοιπόν ότι οι άνθρωποι αυτοί, οι γέροι, οι μεγάλοι, μικροί, όλοι πιστεύουν σε ένα καλύτερο αύριο μέσα στην Ευρώπη, μέσα στο ευρώ, σε μια Ελλάδα η οποία θα παρέχει προστασία, εμπιστοσύνη, ανάπτυξη, σεβασμό στα δημοκρατικά ιδεώδη και στον ελληνικό λαό. Σας ευχαριστώ θερμά και την κυρία Σβερώνη και τον κύριο Μπαλαή και τον κύριο Γατή. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα αμέσως μετά.